σε μια εποχή που υπάρχει πλήρης αποξίωση των ερωτών, των αξιών και των θεσμών και ίσως η μόνη ενασχόληση των μεγάλων της γης να είναι η ευημερία των αριθμών, δεν είναι δυνατόν και εμείς ένας μικρός δήμος σε ένα ευλογημένο τόπο να μην ανταποκριθούμε στις προκλήσεις και τα κίνητρα για τη διάσωση του περιβάλλοντος, του πολιτισμού και των άλλων αξιών και αρετών, οι οποίες αν διασπαστούν θα υπάρχει πρόβλημα της διαβίωσης και της βίωσης όλων μας. Η υποβάθμιση του περιβάλλοντος, παρά το ότι είναι παγκοσμίως γνωστή με κάθε στιγμή και κάθε ώρα, εμείς είμαστε αποφασισμένοι με κάθε τρόπο και με όση δύναμη και δυναμική μας διατίθεται να κάνουμε οτιδήποτε για την ανάπτυξη του αυτού το περιβάλλον, δηλαδή το πράσινο, η θάλασσα, το νερό, ο ήλιος, ο αέρας είναι τα κύρια συστατικά για τη ζωή. Προσπαθήσαμε, σχεδιάσαμε και μας ανατέθηκε και αποδεχτήκαμε να συμμετέχουμε στο θεσμό της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για την Πράσινη Εβδομάδα και είναι μια ιδιαίτερη πρόκληση να είμαστε σημείο αναφοράς από τους Ευρωπαίους εταίρους και αυτό πρέπει να το πολλαπλασιάσουμε για την βελτίωση του τόπου, το καλό των συμπολιτών μας, το καλό όλων μας. Ευχαριστώ όλους που είστε συμπαραστάτες σε αυτή την προσπάθεια και έτσι θα συνεχίσουμε ώστε να έρθουν τα καλύτερα. Φίλες και φίλοι, αγαπητοί μου συνδημότες, η πόλη της Λεσίκης για άλλη μια φορά σήμερα το πρωί ταλαιπωρήθηκε, αντιμετώπισε ένα μεγάλο φυσικό φαινόμενο. Οι ώρες που περάσαν ήταν δύσκολες, το αν θα πραγματοποιήσουν, θα καταφέρουμε να πραγματοποιήσουμε σήμερα αυτή τη συνάντηση σε αυτή τη γιορτή. Είμαι ευτυχής όμως, θα το λέω με βαθιά συγκίνηση, καταφέραμε και είμαστε εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους που με βοήθησαν σε αυτό το μεγάλο αγώνα. Σας ευχαριστώ όλους.